Some people like to rock, some people like to roll, but moving and the grooving gonna satisfy my soul. Let's have a party. Let's have a party. Let's have a party. Ήταν μεσημέρι, 16 Αυγούστου του 1977, όταν η Ginger Alden, αραβωνιαστικιά του Elvis Presley, βρήκε το βασιλιά νεκρό, δίπλα στην πανιέρα του, στο σπίτι του στην Graceland. Ήταν η μέρα που σώπασε αυτός ο άνθρωπος. Αυτή η φωνή που, όταν εμφανίστηκε το 1956, άλλαξε τον κόσμο για πάντα. Έχουν περάσει 35-36 ολόκληρα χρόνια από τότε. Δεν θα σε κουράσουμε τα τραγούδια του, τις επιτυχίες, την ζωή του. Όλοι λίγο πολύ ξέρουμε πόσο τεράστιος ήταν. Χριστέ μου πόσο. Απλά σκέφτομαι αυτούς, και είναι πάρα πολύ να ξέρεις, που λένε ρε εσύ, μήπως αντί να πάει στον άλλο κόσμο ο βασιλιάς, απλά πήγε κάπου αλλού για τους δικούς του λόγους. Μήπως τελικά ο Elvis ζει και υπάρχει ανάμεσά μας και απολαμβάνει την ξεχνιασιά του σε κάποιο ιδιωτικό νησί. Δεν θα ήταν πολύ μεγάλος άλλωστε τώρα. 78 χρονών θα ήταν. Ή τέλος πάντων, μήπως απλά δεν πέθανε το 1977. Δεν ξέρω για αργότερα. Υπάρχουν άπειρες θεωρίες συνωμοσίας σε αυτή την κατεύθυνση. Δεν ξέρω αν τις υιοθετώ, αν τις πιστεύω ή όχι. Δεν με νοιάζει κιόλας. Αν ζει ο άνθρωπος, καλά να είναι, καλά να περνάει όπου βρίσκεται. Αν πάλι όχι, ο βασιλιάς πέθανε, ζήτω ο βασιλιάς. Μας άφησε τη μουσική του πίσω άλλωστε. Απλά, ξετυλίγοντας αυτό το κουβαράκι, φτιάχνονται ιστοριούλες με αρκετή ίντριγκα. Αυτό κάνουμε εμείς εδώ. Για πάμε να δούμε. Ξεκινώντας, στο μνήμα του το όνομα είναι γραμμένο λάθος. Αρχικά ονομαζόταν Elvis Aaron με 2 A, Presley. Κατόπιν όμως, με χρονοβόρες νομικές διαδικασίες, αυτός και η οικογένειά του το άλλαξαν στο πιστοποιητικό γέννησης και έγινε Elvis Aaron με 1 A, Presley. Για να είναι παρόμοιο με αυτό του δίδυμου αδερφού του, που είχε γεννηθεί νεκρό το παιδί, Jesse Garon Presley. Πώς λοιπόν ο πατέρας του, Vernon Presley, που πάλεψε για αυτή τη μοναδικότητα του ονόματος, επιτρέπει αυτή την ταφόπλακα? Μήπως γιατί δεν ήταν ο Elvis από κάτω, που τόσο προληπτικός που ήταν, δεν θα τολμούσε ποτέ να βάλει τα αληθινό του όνομα σε ένα μνήμα. Έπειτα, το καλοκαίρι του 1977, η σιλουέτα του Elvis ήταν στα χειρότερά της. Ζύγιζε 125 κιλά. Παρ' όλα αυτά, η ληξιαρχική πράξη θανάτου έγραφε 85. Γνωρίζοντας κανείς τη ματαιοδοξία του, μάλλον ήθελε στο ταξίδι του να είναι στυλάκι. Ενώ το αρχικό πιστοποιητικό εξαφανίστηκε και το τωρινό χρονολογείται 2 μήνες μετά το θάνατό του. Η εφημερίδα National Enquirer είχε πληρώσει έναν ξάδερφο του Elvis $18,000 προκειμένου να μπει με μια κάμερα στο σπίτι όπου γινόταν η επικίδια τελετή και να φωτογραφίσει ό,τι μπορεί. Η φωτογραφία λοιπόν του βασιλιά στο ανοιχτό φέρετρο έγινε το πιο διάσημο εξώφυλλο στην ιστορία, πουλώντας σχεδόν 7 εκατομμύρια φύλλα, ξέχωρα από τις δεκάδες χιλιάδες επανεκδόσεις το μήνα μέχρι σήμερα. Ακόμα και εδώ όμως, οι fans έχουν τις αντιρρήσεις τους. Στη φωτογραφία ο Elvis μοιάζει με 25χρονο νεαρό. Καμία σχέση με τον υπέρβαρο 42χρονο μεσόκοπο του 1977 και με πολλές διαφορές στα φρύδια, στη μύτη και στο πηγούνι. Κάπου εδώ μπαίνει η θεωρία του κέρνου ομοιώματος. Ποια είναι αυτή? Είναι γεγονός ότι το φέρετρο ζύγιζε 450 κιλά. Χρειάστηκαν πολλοί άντρες για να κουβαληθεί και αρκετοί από αυτούς υποστήριξαν ότι παρόλο που είχε καύσωνα εκείνη την ημέρα, στα τυχώματά του ένιωθαν δροσιά. Πιστεύετε δηλαδή ότι μέσα στο φέρετρο είχε τοποθετηθεί ένα είδος air condition για να διατηρείται το κέρινο ομοίωμα και να μην λιώσει. Γι' αυτό και ζύγιζε τόσο πολύ. Σκέψου επίσης ότι η κηδεία του Elvis έγινε μία μισή μέρα μετά το θάνατό του. Πότε πρόλαβε να παραγγελθεί, αλλά και να κατασκευαστεί μια τόσο επιβλητική κάσα? Μήπως και αυτή ήταν μια ετοιμασία που κάποιος είχε κάνει πολύ καιρό πριν? Επίσης,
Μυστήριο παραμένει το γεγονός ότι δεν είχε παραγγείλει κανένα κοστούμι για την περιοδεία του που θα ξεκίναγε εκείνες τις ημέρες παρά τα 25 κιλά που είχε βαρύνει. Όπως και ότι τα πολύτιμα βιβλία του, η βίβλος, βιβλία μεταφυσικής, η αυτοβιογραφία του Γιόγκη εξαφανίστηκαν και δεν έχουν βρεθεί μέχρι τώρα. Υπάρχει και η θεωρία ότι ο βασιλιάς διετέλεσε μυστικός πράκτορας της Αμερικάνικης κυβέρνησης, συνεργάστηκε με το FBI σε μια τεράστια επιχείρηση κατά των ναρκωτικών, ξεσκέπασε μεγάλα καρτέλ, θίγοντας συμφέροντα της μαφίας και για να προστατευτεί με τον υποτιθέμενο θάνατό του μπήκε σε πρόγραμμα προστασίας μαρτύρων. Και γιατί να διαφωνήσεις με αυτό? Είναι γεγονός ότι συναντήθηκε με τον πρόεδρο Νίξον το 1970 και του ζήτησε να ενταχθεί στη δίωξη ναρκωτικών. Είναι γεγονός ότι του δόθηκε και τιμητικό σήμα DEA και ότι έχει φωτογραφηθεί σε σύλληψη μεγαλοεμπόρου φορώντας τη στολή της δίωξης. Και κάνει εντύπωση ότι η μεταθανάτια αναφορά του FBI για το θάνατο του Elvis θα είναι διαθέσιμη το 2027, 50 χρόνια μετά. Γιατί? Αφού πρόκειται για απλό θάνατο και όχι κάποια δολοφονία. Δύο ώρες μετά το θάνατό του, ένας άντρας με το όνομα John Barrows αγόραζε εισιτήριο για τον Buenos Aires. Αυτό ήταν το όνομα που χρησιμοποιούσε σχεδόν πάντα ο Elvis σαν ψευδόνυμο. Η Lucy DeBourbon, μια πρώην ερωμένη του, μία μέρα μετά το θάνατό του, δέχτηκε ταχυδρομικά ένα τριαντάφυλλο με υπογραφή L. Lancelot, ένα χαϊδευτικό του Elvis γνωστό μόνο μεταξύ τους. Μία από τις ασφάλειες ζωής του δεν εισπράχθηκε ποτέ. Η λίστα είναι ατελείωτη. Μπορούμε να συνεχίσουμε για ώρες, αλλά δεν θα το κάνουμε. Ένα είναι σίγουρο, ότι όσο μακριά μας είναι ή όσο κοντά μας, ο βασιλιάς θα γελάει σε μας, με εμάς που ακόμα αναρωτιόμαστε. Και για να ακούσετε το γέλιο του, απολαύστε το επόμενο βιντεάκι. Are you lonesome tonight? Do you miss me tonight? Are you sorry we drifted apart? Does your memory stray to a bright summer day when I kissed you and called you sweetheart? Do the chairs in your parlor seem empty and bare? Do you gaze at your bald head and wish you had hair? Is your heart filled with pain? Shall I come back? Tell me, dear, are you lonesome? Oh, Lord, Lord. I wonder. You know, someone said the world's a stage and each must play a part. Oh, God. Oh, man, that thing. And I had no cause to doubt you. Swing it, baby. Shall I come back again? Tell me, dear, are you lonesome? Is your heart filled with pain? Shall I come back again? Tell me, dear, are you lonesome tonight? It's now or never.
Ladies and gentlemen, Elvis has left the building. Μέχρι την επόμενη φορά εδώ στο Drippin'. Να είστε καλά. Γεια σας. It's not